Γεια σας αγαπητές μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα κάνω κρεατοκόλοκο με ρύζι. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω είναι, το κύριο είναι τα κρεατοκόλοκα, είναι ένα μέτριο γκρεμμύδι, είναι η ψιλοκομμένη μου ντομάτα στην οποία έχω βάλει και έναν τρίτο στο μικρό το κουταλάκι ζάχαρη. Πόση ντομάτα έβαλες? Είναι περίπου 3/4 του φλιτζανιού. Το ελαιόλαδο μου είναι μισό φλιτζάνι. Ρύζι. Το ρύζι μου πάλι είναι μισό φλιτζάνι. Δεν χρειαζόμαστε πολύ ρύζι, είναι γλασέ ρύζι. Διότι πρέπει να υπηρεσχεί το κρεατοκόλοκο μέσα. Βασικά είναι, αλλά βάζουμε και λίγο για να γίνει σαν πελάφι. Και το ζεστό μου το νερό, που η αναλογία βασικά είναι 1/2. Ένα ρύζι, 2 νερό. Ναι, αλλά αν δούμε ότι στο τέλος που θα το μαγειρέψουμε ότι δεν τράβηξε καλά το ρύζι, Δεν άνοιξε το ρύζι. άνοιξε, θα προσθέσουμε. Αν το Διότι δεν ξέρουμε, έχει διάφορο το ρύζια και πώς τραβούν. Έτσι θα προσθέσουμε ακόμα λίγο νεράκι, ζεστό όμως νερό, για να μην χάσουμε τη βράση του φαγητού μας. Ωραία. Και ως συνήθως αλάτι και πιπέρι. Αλάτι και πιπέρι. Μάλιστα, κατά προτίμηση. Βέβαια. Ωραία, για να δούμε, Και δείξε μας πώς καθαρίζεις, διάλεξε να δούμε ποιες θα μας κάνεις. Θα αρχίσω από τη μεγάλη. Πού είναι τη μεγάλη? Θα γίνονται και παραγεμοστές. Ναι, γίνονται και γεμιστές και είναι πάρα πολύ ωραίες. Άλλη φορά θα κάνουμε τις γεμιστές. Θα πιάσω το ειδικό σου εργαλείο, ναι, και αφαιράς τη φλούδα. ναι, τη φλούδα. Πρέπει να φύγει αυτή η φλούδα. Είναι τρυφερή. Την καταλάβω. Πρέπει να είναι τρυφερή. Βέβαια, να μην είναι σκληρές. Αν έχει σκληρίνει, Όχι, αν έχει δεν σκληρίνει το μπορείς κρεατοκόλοκο. να την κάνεις, δεν θα γίνει ωραία. Βλέπετε τι ωραία πράσινη. Να πούμε ότι στην Κύπρο είναι γνωστά τα κρεατοκόλοκα και ως Ζαμπούρες, μαρταγκούρες, σε διάφορες περιοχές της Κύπρου τα ονομάζουν και διαφορετικά. Αλλά στις υπεραγορές θα το βρείτε με την ονομασία κρεατοκόλοκο. Και βλέπετε την έχω καθαρίσει, αγαπητές μου φίλες και φίλοι. Νάτι, την κόβω. Δείξε μας να δούμε. Μάλιστα. Την κόβουμε έτσι. Νάτι, έτσι. Αφαιρώ τη σάφκανα από μέσα, τους σπόρους. Να την καθαρίζω με τους σπόρους και θα μας μείνει αυτό το λεπτό. Και το κόβουμε έτσι. Και να μην το ζεστάνουμε το ελαιόλαδο και να το βάλουμε κατευθείαν, επειδή θέλουμε σιγά σιγά στην αρχή, δεν μας πειράζει. Περισσότερος κόσμος δηλαδή βλέπει τα κρεατοκόλοκα τούτα και διερωτάται, μα τι τα κάνουν αυτά, Ναι. και δεν τα χρησιμοποιούν. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Δοκιμάστε τη και θα πιστείτε ότι Αξίζει. αξίζει, ναι. Είναι εύκολη συνταγή. Δεν θέλει. Και στα παιδάκια αρέσει που έχει το ριζούν μέσα. Και το κρεμμύδι φέρνει μια κρεμμύδι, γλύκα. την ντομάτα. Στο Εγώ περιβόλι πάντως μου έχω μικρές ντοματούλες και εκείνες χρησιμοποιώντας έχουν μια έτσι γλυκόξινη γεύση και τις αλέσω στο πεντεράκι και χρησιμοποιώντας μέσα σε την κολοκύθα και τις δίνουν πολύ ωραία γεύση. Επειδή προσθέτω και λίγη ζάχαρη, είναι απίθανη. Θα αρχίσουμε με το τηγάνι και θα καταλήξουμε στο φούρνο όμως. Είναι τόσο τρυφερές σαν αγκουράκια. τρώγονται και έτσι ομές. Ναι. Τώρα έβαλες μία μεγάλη και 2 μικρές όπως πάει. Εντάξει, μπορεί να βάλετε και πιο λίγες. Εγώ επειδή έχω μπόλικες, θέλω να τις χρησιμοποιήσω. Έχουμε τις καλοποτισμένες. Έτσι είναι δροσερές. Τώρα που έφαγα και εγώ ένα κομμάτι κρεατοκόλοκο, ένα κομματάκι, σκεφτήκα ότι θα είναι καλή να τη βάζουμε και στη σαλάτα. Αν δεν έχουμε ένα αγκουράκι, κάλλιστα μπορούμε να βάλουμε, να καθαρίσουμε κρεατοκόλοκο και να κόψουμε έτσι μικρά κομματάκια να βάλουμε στη σαλάτα μας. Ωραία. Δεν το κάμαμε ούτε εμείς μέχρι τώρα, αλλά από εδώ και πέρα Θα το κάνουμε, θα πρέπει να το κάνουμε, ναι. Εγώ θα σας το κόψω στο χέρι, να ευκολύνουμε τη ζωή μας. Θα έπρεπε ποσότητα, εντάξει, αλλά ένα κρεμμύδι τώρα. Ακριβώς τώρα, να φέρω ξύλα να βάλω και να με δυσκολεύετε τη ζωή σας. Ό,τι μπορεί να το κάνετε εύκολο
Κάμε και το. Μια χαρά, έτω. Κόπηκε μια χαρά. Να το. Η Ωραία. παγή είναι έτσι που τα κοφκάσει. Θα του βάλω και το αλάτι του για να μαράνει εύκολα. Με το μαράνι. Άρα βάζεις το αλάτι από τώρα. Ναι, μαράνεις και εύκολα με το αλάτι. Καμιά κουταλιά βάλουμε και θα το βάλουμε στη φωτιά. Θα το ανακατέψω, να πιάει παντού το ελαιόλαδο που έχω βάλει. Πάντα χρησιμοποιώ ελαιόλαδο στα φαγητά μου. Και θα το βάλω σιγά σιγά να μαραθεί στη φωτιά. Πρώτα θα το βάλω κλειστό. Στα 5-6 λεπτά το ανακατεύουμε να μπαλά. Χρειάζεται να ανακατευτεί. Δυνατή η φωτιά σου. Να το βάλω, επειδή το βάλα κρύο μέσα, για τον που το έβαλα στο 6, αλλά να το χαμηλώσει. Θέλει, ακόμα θέλει. Και να το μαυρίσουμε. Να το μαλακώσει, βασικά μαλακώνει τούτο. Α, το μετά είναι να ψηθεί στο φούρνο. Ναι. Και το κλείνω. Ωραία. Και θα το ξαναανακατέψουμε. Ναι. Δεν τα ξεχνάμε, τα ανακατεύουμε στα 5-6 λεπτά, τα παντού. Όταν είναι φαγητά στην κατσαρόλα, δεν είμαστε νάνινιας, πρέπει να τα κοιτάζουμε. Και ήδη ετοιμάζομαι να σας δείξω μια άλλη συνταγή, γεμιστούς ατούς με χαλούμι, αυγό και δυόσμο. Αλλά επειδή τα έχω και αυτά στη φωτιά, πρέπει να τα ανακατέψω και τούτα. Το έχουμε γλιστό, για να μην χάσει την υγρασία του. Έχει το λάδι του. Να το. Και προς το τέλος, απαλά, να μην σας βγουν έξω. Επειδή δεν θα βάλω άλλο στο ρύζι που θα φτιάξω, θα χρησιμοποιήσω το λάδι που έχει τραβήξει η κολοκύψα μου αυτή. Θα το αφήσουμε ένα λίγο όμως. Στα 20 λεπτά, βλέπετε, έχει μαράνει το κρεατοκόλοκο μου. Θα βάλω και το ρύζι μου να πάρει μια βράση μαζί του, έτσι να ανακατευτεί. Να το. Χωρίς νερό. Χωρίς νερό. Θα βάλω και την ντομάτα, στην οποία έχω βάλει και έναν τρίτο κουταλάκι ζάχαρη. Ναι. Α δούμε πως είναι λίγη η ντομάτα μας και αρέσει μας πιο κοκκινό. Θα προσθέσουμε και άλλη ντομάτα. Όποιος θέλει μπορεί να βάλει και παραπάνω ρύζι. Ναι, μπορεί να βάλει και παραπάνω, αλλά εμένα αρέσει μου να υπερισχύει το κρεατοκόλοκο. Το κόλοκο, ναι, τούτο. Θα ζεστάνω και το νερό μου, είπαμε η αναλογία 1/2. Αλλά αν δούμε ότι το ρύζι μας θέλει να τραβήξει ακόμα λίγο, θα έχουμε πάλι ζεστό νερό να το βάλουμε. Έναν εύκολο να ψηθεί πιο γλύωρα. Τελειώνεις πιο γλύωρα. Δεν θα θέλει πολύ ώρα μέσα στο φούρνο. Είναι μικρά τρίκ που σε βοηθούσει και να ψηθεί και το ρύζι γλύωρα και να μην αρχίσει κιόλας. Όπως είναι αγαπημένοι μου, θα το μεταφέρω στο ταψί μου τούτο. Άρα το ζεστό νερό το γέρνεις στο τηγάνι να μαζέψεις το λάδι που έμεινε μέσα, έτσι με την ντομάτα. Να βάλω και το υπόλοιπο νερό. Θα βάλουμε το αλατάκι μας. Κι άλλο. Να βάλουμε άλλο λίγο, αφού εσύ τρώεις κιόλας το αλάς, και τρώεις τα αλατά. Και το πιπεράκι μας. Φρεσκοτριμμένα, τούτα είναι πιο ωραία από φρεσκοτριμμένο το πιπερούι. Και αυτό είναι όλο. Πάει στο φούρνο. Τον έχεις προθερμάνει στους... Έχω τον στους 180, στον αέρα. Και θα μπει εδώ και θα παρακολουθούμε. Στα 10 λεπτά θα ανοίξω να το δω. Μιχάλη μου να θέλει το νερό του. Θέλεις άλλο? Ναι. Να ανοίξει ωραία το ρύζι. Να μην το τρώει και να... Σίγουρα. Εδώ. Θα το πάρει όλο. Θα χρειαστεί να βάλω κι άλλο. Να, δείτε το τι ωραίο που είναι. Κομμά να το γευτείτε. Ναι. Έχει μια ωραία γλυκόξινη γεύση. Ενώ όλοι και εκείνοι που είναι στην αρχή, αλλά άμα το γευτούν και ωραία τούτη ψιλοκομμένη, ενώ ωραία έτσι ντομάτα έτσι να φαίνεται ψιλοκομμένη μέσα, είναι απίθανο, πάρα πολλά ωραίο. Έχει μια ωραία γλυκόξινη γεύση. Πάντως όσοι εφάσιν και δοκιμάσαν, δεν είπε να σε μ' αρέσει. Χρησιμοποιώ πολλά φυσικάστρες εγώ, με ευκολύνουν πάρα πολλά στη μαγειρική μου. Έχει τελειώσει στο μισάωρο, να το είναι έτοιμο
και θα το κλείσω και θα το αφήσω στο φούρνο να τραβήξει μέχρι την ώρα που θα το τράβηξε όμως τα υγρά τράβηξε του. το, ναι. Δεν το ριζούει. Όχι, άνοιξε. Άνοιξαν ωραία. Εντάξει, άρα Και η γεύση τούτον του είναι κλείει. ωραία. Τελείωσε λίγο. Και θα μπει στο φούρνο. Μέχρι την ώρα του φαγητού. Κλείσε το καλά. Δοκιμάστε φίλες μου και φίλοι το κρεατοκόλοκο με ρύζι. Είναι μια ωραία καλοκαιρινή απόλαυση. Δοκιμάστε το και θα μας θυμηθείτε. Ήρθε και το κρεατοκόλοκο με το ρύζι. Εδώ είναι η αθή η γεμιστή με τριμμένο χαλούμι. Είναι μια σκέτια απόλαυση. Μπορούμε να τους ονομάσουμε πουρέκια του χαλουμιού με κολοκυθοανθούς. Η αθή με το πουργούρι, σηκωτάκι, με το παπεδό, κολοκούθια, βραστά.